Αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο σε δύο φίλες μου που είχαν δύο εκθέσεις, την Εφέλη και τη Χριστίνα. Η Χριστίνα διάβασε αυτό το βιβλίο. Η Άννα μιλάει για μια χαμένη αθωότητα στη διάρκεια του Μεσοπολέμου, για κάτι αναπόφευκτο που πρόκειται να ξαναγίνει. Έτσι λοιπόν ζωντανεύει αυτές τις εικόνες που υπάρχουν τότε σε καινούριες εικόνες και τις μεταμορφώνει. Παλιές φωτογραφίες χρησιμοποιεί από Ευρώπη, από Αμερική, και είχε στήσει μια ωραία έκθεση εκεί που προβολείς φωτίζαν και απ' έξω από το θεατή, απ' έξω από το έργο δηλαδή. Λες και ο θεατής είναι και αυτός ένα ρομαντικός, χαμένος όμως πια. Πάει, αλλάζουν τα πράγματα. Ο κύκλος ξαναγυρίζει. Οι άνθρωποι σέρνονται καθισμένοι από την μεγάλη άμαξα, έλκυθρο. Μήπως δεν έχει αλλάξει τίποτα από το χιονισμένο βουνό πίσω? Από τη Χριστίνα στην Εφέλη η διατοπία στο φόντο. Προβάλλονται κρύα, αλλά με μια θέρμη. Σαν μια γυναίκα γυμνή είναι το χιονισμένο βουνό πίσω και τα ρούχα της το χιόνι. Μήπως είμαστε τοπία? Μήπως είμαστε βουνά, απόμακρα, κατακτημένα από σημαίες ρομαντικών? Από τη Χριστίνα στην Εφέλη η διατοπία στο φόντο προβάλλονται κρύα, αλλά με μια θέρμη. Αυτό μου θυμίζει τη συμβολική γραφή του Ευθύμη Φιλίππου, σεναριογράφου της ταινίας Άλπης. Έλεγε πως οι Άλπεις μπορούν να αντικαταστήσουν τα άλλα βουνά χωρίς κανείς να το πάρει και χαμπάρι. Χωρίς να πάρει χαμπάρι εκεί που υπάρχει ένας θάνατος και κρύβεται από μια τεχνική επανάληψη και σβήνεται ο θάνατος χωρίς θρήνο. Λες και είναι κλόνη. Το ίδιο κορίτσι στη βάρκα, το ίδιο κορίτσι, το ίδια κορίτσια, απρόσωπα μόνο του. Έχει αλλάξει πολλές θέσεις το κορίτσι, με άλλους χρόνους. Καθήμενο σε μια βάρκα στις Δύσεις, σε μια λίμνη που μοιάζει να βρίσκεται σε μια φωτογραφία με περιορισμένη γκάμα χρωμάτων. Καίγεται από τη φωτιά ανθρώπινων πολέμων. Η Βαβυλώνα πέφτει μόνη της σε μια μόλις ώρα και χρειάστηκε τόσα χρόνια για να χτιστεί. Περιγράμματα της Νεφέλης, ένα φως που πια βρίσκεται μόνο μέσα μας, στην επιφάνεια την ίδια, έτοιμο να μαρτυρήσει τον πόνο που το επιβάλλουν. Τροχή των μηχανών, τεχνοκρατικών πολέμων, εμπορικών οδών που καταραίουν και αλλάζουν ροή, διάφανα σώματα επιφάνειας. Σαν ένα χαμένο είδος γραφικής των περιγραμμάτων. Μπορεί να τα λεφτεί στη Βεργίνα μου το 1970 κάπου. Φίλοι μου, με αρπάζει. Να με αρπάξει ο πλούτονας, με καθίσει η ψυχή μου στον πλούτο του σκοταδιού μαζί του. Νερό, φωτεινό, πηγή, στο άγριο δάσος εκεί που κατοικούν εφήμερα οι άνθρωποι των πόλεων, συνηθισμένοι σε ευμάρειας. Χώρες της χώρας τους, μάλλον, σαν απικία μιας πιο μεγάλης απικίας. Φίλοι μου, με τυφλώνει το φως σου. Περιγράμματα της Νεφέλης, σαν ξεχασμένο είδος γραφικής των περιγραμμάτων, σαν ξεχασμένοι δούλοι που έχουν ξεχάσει τη διάφανη ψυχή τους, ζουνε υπό την αιγίδα μιας απεικιοκρατικής ομογενοποίησης αυτοκρατορικών σωμάτων. Πολύ τσίκι. Και μια αποκάλυψη κανείς δεν την περιμένει, κανείς δεν ξέρει πότε θα λάβει χώρα. Μια γυναίκα ντυμένη, αποκομμένο νησί, χιονισμένο βουνό της θάλασσας. Διάφανα σώματα ντυμένα με χρώματα διάφανα. Φωτός που αντικατοπτρίζει την πραγματική διαφάνεια κούφιων σωμάτων. Δυνατά ή αδύναμα σώματα ψυχών και δυνάμεων που αλληλεπιδρούν και σπρώχνουν τα κύματα της λίμνης σε τοπία που καταπίνει το φως. Το φως άλλαξε στην εικόνα. Όταν μπήκε το κάδρο μέσα στον πίνακα και άφησε το φως του προβολέα απ' έξω, χάθηκε. Όσο ζουμάρουμε μέσα στη δίνη, το φως ψυχραίνει πια και πάει προς τη χθόνια γη. Η θάλασσα πια ξεχασμένη, δεν την ταξιδεύουν οι ήσυχοι άνθρωποι. Έχουν πιαστεί τα ψάρια στα δίχτυα της εγκεντρωτικής ισχύος και τα παλιριακά κύματα απλά κάνουν τη δουλειά τους σαν αντίδραση. Όπως έκανε τη δουλειά του μονοδιάστατα ένας άνθρωπος που δρά ζώντας σε έναν κόσμο βαρδισμένο συνειδήσεων από άειλους νόμους, που νομίζω ότι είναι πραγματικοί. Διάφανα σώματα καινού χώρου από τα περιγράμματα της Νεφέλης. Είμαστε ανάποδα όταν βουτάμε στη θάλασσα τοπίου του ινφινίτο άπειρο της Νεφέλης. Βουτάει στο βυθό κενό φως. Τι θα απογίνουμε πέφτοντας στα αστέρια του σκότους? Ένα μήνυμα. Γιαννή, χρειά μαύρου σκοταδιού, σαν κυοφορία. Ή μήπως είναι το κακό που έρχεται μετά τη βασιλεία του ήλιου? Ή μήπως
Μπορεί να δώσει γένεση το σκοτίδι της σπηλιάς. Ποιος ξέρει, ένας θεός ή μια στιγμή που δεν ξέρουμε ότι ανήκει σε όλα τα όντα του κόσμου. Μια μυθολογική φιγούρα φυλακισμένη στο κλουβί της αναπαράγεται από ψήγματα αόρατων ηλεκτρονίων που τα λένε Δία, που τα λένε Ζεφ. Αυτά τα άπειρα πράγματα που γίνονται μυθολογίες, γίνονται σώματα, ενσωματώνονται σε άλλα σώματα. Αλλά οι κατασκηνώσεις και τα νοσοκομεία μελλοντικών πολέμων δεν πρόλαβα καν να γίνουν άδεια δωμάτια. Λευκές κλίνες, όχι του ουρανού, αλλά των στρωμένων σαν αεροπλάνα κρεβατιών, εκεί που ο χρόνος σταμάτησε πριν διαλυθεί το ρολόι. Ο κύκλος του χρόνου συνεχίζει εκεί που οι άνθρωποι δεν πρόκειται να γυρίσουν πια. Το φως μπαίνει πάντα χωρίς να είσαι εκεί. Το φως σε κλειστές αίθουσες απόντων ανθρώπων, τουριστών, στρατιωτών, βιομηχανιών που καταραίουν. Ντεμοντέ μεγαλεία εξοχικών που χάνονται επειδή δεν υπάρχει νερό να τρέχει. Σε αγαπημένα χωριά τα θέρισαν χωρίς να τα σπείρουν. Μποστάνια που οι άνθρωποι θα ψάχνουν να φτιάξουν χωράφια στα έργα και τις ημέρες τους. Για να φάνε σαν άγρια ζώα που έμαθαν να αγαπούν τους σπόρους που θα φυτρώσουν από τον ήλιο και το φεγγάρι. Που κάποιοι τα λέγανε θεούς και κάποιοι έχουν ξεχάσει ότι είναι ο Θεός. Μετά την αποκάλυψη της δικιάς τους προσφυγιάς από εκεί όπου ήταν μικροαστή των πόλεων φαντάσματα. Πού πηγαίνουν αυτοί οι άνθρωποι, πού πηγαίνει αυτή η γυναίκα, πού φεύγει αυτοεξόριστη για να μην πεθάνει τότε, είτε σε στρατόπεδα συγκέντρωσης είτε τώρα σε μια πόλη ελεύθερη να τρώει μόνη της τη σάρκα της επειδή δεν έχει λεφτά και ανθρώπους να ζήσει όπως η προηγούμενη γενιά. Είναι ελεύθερη να δουλεύει σε σκατοδουλειές, περιμένοντας ένα κύμα δυνάμεων να τη σώσει και να τη βγάλει έξω για φαγητό, να την πάει σινεμά, παραλία ή να την καθίσει μέσα στο κλουβί της, ένα διαμέρισμα υπόγειο ή κοντά στον ουρανό. Γυναίκα με βάρκα χωρίς λιμάνι, εκεί όπου σαν άσημος τάφος με δίχως δάκρυα η κάθε ιστορία πεθαίνει στο βωμό μιας βιομηχανικής συνήθειας. Διακοπές ασυνέχεια των στρατοπέδων, μόνη το αποκαλυπτικό φως στη λίμνη των μέλουσων νεκρών, ελεύθερη να τα χαϊδεύει μόνη της στην επιφάνεια. Ατομικό φως που καίει πυρηνικά στο φόντο, το τέλος όλων. Πότε προδιαγράφεται αυτό το τέλος? Θα είναι αργό? Διάφανα τα σώματα, είτε γυμνά σαν της Νεφέλης, είτε ντυμένα σαν της Χριστίνας. Διακοπές ομαδικές με γκρουπ κατασκηνώσεων. Τουρίστες που ήταν πάντα στρατιώτες, παρατακτικά βγαλμένοι για μια φωτογραφία, παρατακτικά βαλμένοι από τη μηχανή ψυχή τους, μεταμορφώνονται σε μια γραμμή που την ακολουθούν άλλα σώματα αναλώσιμα. Στρατιώτες που φοβούνται να πεθάνουν έξω από το κύκλωμα του τοπίου τους, κάνουν σκι στη θάλασσα των λευκών σωμάτων των βουνών, νομίζοντας ότι βλέπουν τον ήλιο καθαρά. Και με μαντινάδα τώρα. Στέλνουνε τους στρατιώτες τους για να ξεκουραστούνε. Αλλάξανε τα ρούχα τους, τουρίστες θα τους πούνε. 2 εκθέσεις, 2 προτάσεις σε μία, διάφανοι άνθρωποι στην αυλαία της εκδρομής.